τελειώσαμε, πήραμε το δίπλωμα και έχουμε μία φοβία πολύ μεγάλη, πολύ μεγάλη. Δεν μπορώ να πάρω το αυτοκίνητο. Φοβάμαι, σφίγγομαι, αγχώνομαι. Το έχω ξαναπεί. Θέλει προσοχή, θέλει να πάρω το αυτοκίνητο ώρες που δεν κυκλοφορεί κανένας, να ξεκινήσω μία Κυριακή πρωί 7-8 η ώρα που όλοι κοιμούνται και εγώ να πάρω το αυτοκίνητο και να κάνω την πρόβα μου. Και τώρα θα πάμε και θα κάνουμε την πρόβα μας. Θα ξεκινήσω εγώ από τη θέση στάθμευσης εδώ πέρα. Υποτίθεται ότι τα γνωρίζω. Καλό είναι να μην έχω κανέναν, να έχω το αυτοκίνητο, αν μπορώ, ή αυτός ο κάποιος που θα έρθει να με βοηθήσει να μην με αγχώσει, απλά να με βοηθήσει την κατάλληλη στιγμή. Θα βάλω τη ζώνη μου, θα ετοιμαστώ, θα φτιάξω όλα αυτά, καθρέφτες, κάθεσμα, θα τα φτιάξω, θα βάλω σε λειτουργία το αυτοκίνητο και θα προσπαθήσω να ξεκινήσω σιγά σιγά. Και θα πάμε σε ένα μέρος λίγο απόμερο για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Εγώ θα ξεκινήσω από εδώ, είμαι λίγο πιο κεντρικά, θα ξεκινήσω από εδώ. Θα προσέξω σιγά σιγά και θα πάμε να σας δείξω ότι όλα γίνονται αρκεί να υπάρχει υπομονή. Όταν δεν υπάρχει υπομονή δεν γίνεται. Γιατί δάσκαλε? Γιατί πρέπει να κάνετε υπομονή. Χρειάζομαι και άλλα μαθήματα. Εάν δεν μου φτάνουν, εάν σφίγγομαι, αν είμαι στο τιμόνι και δεν μπορώ, πρέπει να πάω σιγά σιγά. Δεν γίνεται δηλαδή, εφόσον πήρα το δίπλωμα, ναι, τελείωσε, ναι, έμαθα να οδηγώ, ναι, πήρα το δίπλωμα, ναι, το δίπλωμα πήρες. Εμπειρία έχεις? Όχι, απλά έχεις την εμπειρία των 20 μαθημάτων, που αυτό δεν λέγεται εμπειρία, αυτό λέγεται εξοικείωση με το αυτοκίνητο. Εμείς εδώ δεν διδάσκουμε εμπειρία, διδάσκουμε χειρισμό του αυτοκινήτου, αυτού του αντικειμένου που λέγεται αυτοκίνητο. Το πόσο γρήγορα το μαθαίνει ο καθένας εξαρτάται από την αντίληψη του καθενός. Και δεν είναι κακό αν κάποιος το μάθει με 20 μαθήματα ή με 10 μαθήματα ή με 5 μαθήματα ή με 50 μαθήματα ή με 70 μαθήματα. Μου έχουν τύχει και μαθητές με 75 μαθήματα. Είχα μαθητή 75 μαθήματα. Δηλαδή τι πρέπει να κάνει αυτός ο άνθρωπος? Να το παρατήσει? Όχι, να βάλει πείσμα και να οδηγήσει το αυτοκίνητο. Το ότι δεν μπόρεσε στα 10 μαθήματα δεν σημαίνει κάτι. Το μόνο που σημαίνει είναι ότι χρειάζεται και άλλη εξάσκηση. Και εγώ σε κάποιο άλλο αντικείμενο μπορεί να μην μπορώ να το καταφέρω. Εάν το θέλω πραγματικά, όπως είναι το αυτοκίνητο, τι θα κάνω? Θα προσπαθήσω να συνεχίσω την εξάσκηση μέχρι να το μάθω. Έτσι κάνω. Δηλαδή πάω, πιάνω μια δουλειά, βλέπω ότι μου αρέσει, με την πρώτη δυσκολία δεν το παρατάω, συνεχίζω μέχρι να το μάθω καλά. Θα πάμε τώρα εδώ για τη Λάρισα, περνάμε το κλειστό γήπεδο της Νεάπολης, μετά είναι οι φυλακές και θα σας δείξω εδώ πέρα λίγο πιο κάτω έχει ένα παράδρομο. Είναι ο κεντρικός ο δρόμος τώρα που είμαστε εδώ πέρα, που φεύγουμε και πάμε για Καρδίτσα. Το λέω για όσους θέλουν να έρθουν εδώ πέρα να κάνουνε. Θα στρίψω εγώ, θα μπω στην άκρη τώρα εδώ πέρα, θα ανάψω ένα φλασάκι να ενημερώσω όλο τον κόσμο για να στρίψω εδώ στον παράδρομο και θα σας τα δείξω σιγά σιγά όλα και θα πάμε να το ξεκινήσουμε από την αρχή. Υποτίθεται ή θα σας το φέρει κάποιος ή θα ξεκινήσετε σιγά σιγά. Θα σταματήσω λοιπόν στην άκρη, άντε να βγει και ο ήλιος λίγο να χαρούμε. Θα ασφαλίσω το αυτοκίνητο και θα το ξεκινήσω πάλι από την αρχή. Μην αγχώνεστε. Κοιτάξτε τώρα εδώ, από δίπλα έχει κίνηση, από εδώ που μπήκα εγώ στον παράδρομο δεν έχει κίνηση. Αυτό θα προσπαθήσετε να κάνετε. Και όταν το προσπαθήσετε να το κάνετε την ώρα που λέω εγώ, είναι πολύ εύκολο. Άρα λοιπόν, γρήγορα μην καθυστερούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Μπήκα στο αυτοκίνητο, έβαλα τη ζώνη μου, κάθεσμα, καθρέφτες, τα έχω ρυθμίσει όλα. Είμαι έτοιμος να βάλω σε λειτουργία το αυτοκίνητο. Να θυμάστε, ο συμπλέχτης είναι όλο το αυτοκίνητο. Ό,τι πρόβλημα έχω, τα περισσότερα προβλήματα τα λύνει το πάτημα του συμπλέχτη. Προσπαθήστε το συμπλέχτη να τον κάνετε φίλο σας. Πάμε να βάλουμε σε λειτουργία το αυτοκίνητο. Πατάω συμπλέχτη και φρένο για ασφάλεια. Πολλά αυτοκίνητα δεν παίρνουν μπρος εάν δεν πατήσετε το συμπλέχτη. Δηλαδή, όσο και να περιμένω εγώ, πώς με έγραψε κάποιος, χαλάει λέει. Ναι, αλλά το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος αν δεν πατήσει συμπλέχτη. Τι θα κάνουμε? Δηλαδή, εσείς ξέρετε περισσότερο από το εργοστάσιο που το έφτιαξε. Θέλει συμπλέχτη. Βάζω σε λειτουργία το αυτοκίνητο και
Τώρα άμα θέλω τον αφήνω το συμπλέκτη εφόσον έχω ελέγξει ότι δεν υπάρχει ταχύτητα. Και θα πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Βρέχει λίγο, έχει λίγο ψυχάλα. Από τούτη τη μεριά εδώ δεξιά είναι ο διακόπτης για τους καθαριστήρες εδώ πέρα. Προς τα πάνω το δικό μου αυτοκίνητο κάνει μία φορά, σταματάει, μετά από λίγο ξανακάνει. Ανάλογα στα αυτοκίνητα, άλλα τα έχουν προς τα κάτω, άλλα τα έχουν προς τα πάνω. Από αυτόν τον διακόπτη εδώ. Εντάξει, εκτός κάποια παλιά τα οποία είχαν κάποιο διακόπτη, ένα κουμπί που το πατούσαμε, ή παλιότερα τα Mercedes τα είχαν όλα από τα αριστερά, κάποιους διακόπτες. Πάμε τώρα στα απλά αυτοκίνητα. Από δεξιά, να θυμάστε, είναι για τους καθαριστήρες. Και τι θα κάνω τώρα, αφού έβαλα σε λειτουργία το αυτοκίνητο? Θα ξεκινήσω και θα πάω σιγά σιγά. Δεν θα βιαστώ. Είναι το μόνο πράγμα που δεν θα κάνω. Μη σας παρασύρουν και σας λένε ξεκίνα και πήγαινε γρήγορα. Πατάω συμπλέκτη, βάζω την πρώτη, κοιτάω στην οθόνη μου τα λαμπάκια. Έχω ένα κόκκινο. Τι είναι το κόκκινο το λαμπάκι, το πιο συγκεκριμένο? Έχω ξεχάσει το χειρόφρενο. Άρα λύνω το χειρόφρενο. Τα έχουμε πει σε μαθήματα άλλα πώς λύνουμε το χειρόφρενο. Και τώρα θα προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε. Βάλαμε την πρώτη. Θα ανάψουμε και το φλάσ στο αριστερό να το συνηθίσουμε, να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Και θα πάμε σιγά σιγά να προχωρήσουμε, να δούμε πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε. Μην βιάζεστε, μην αγχώνεστε. Κοιτάω, ελέγχω, μην έρχεται κανένας, αφήνω το φρένο, πατάω λίγο γκάζι. Κοιτάω και τον καθρέφτη που περνάει ο άλλος. Πατάω λίγο γκάζι και προσπαθώ να μην αφήσω τέρμα το συμπλέκτη, θα τον αφήσω λίγο σιγά σιγά μέχρι εκείνο το σημείο που θα δούμε ότι ξεκινάει το αυτοκίνητο. Έτσι έχουμε πει σε μάθημα οδήγησης. Και προσπαθώ τώρα να πάω σιγά σιγά. Η διαδρομή μου εδώ μπροστά τώρα είναι ευθεία, είναι εύκολη. Πήρε λίγο φόρα το αυτοκίνητο και τώρα πατάω συμπλέκτη τέρμα και βάζω τη δεύτερη ταχύτητα. Για πάμε. Πατάω συμπλέκτη, αφήνω τον γκάζι, πιάνω το μοχλό και βάζω τη δεύτερη ταχύτητα. Αφήνω σιγά σιγά το συμπλέκτη και μετά πατάω γκάζι. Μην προσπαθήσετε να τα κάνετε γρήγορα, μην έχετε κάποιον από δίπλα που σας πιέζει, έλα τρέξει, κάνει πιο γρήγορα. Όχι, δεν μπορώ να κάνω πιο γρήγορα, θα κάνω πιο σιγά, για να μπορέσω να το καταφέρω. Και το άλλο, αφού έβαλα τη δεύτερη και αρχίζει και προχωράει το αυτοκίνητο, μην προσπαθήσετε να τρέξετε. Είναι το λάθος των περισσότερων. Μην τρέχεις, γιατί με το που θα τρέξει το αυτοκίνητο, αμέσως όλα τα εμπόδια που πιθανόν να έχω στο δρόμο, όπως είναι ο κάδος τώρα μπροστά μου εδώ πέρα, θα με αγχώσει. Ή αν έρχεται ένα άλλο αυτοκίνητο θα με αγχώσει και δεν θα ξέρω πώς να αντιδράσω. Όταν όμως πάει σιγά σιγά το αυτοκίνητο, όπως πάω τώρα εγώ, αφήνω το γκάζι, πάει σιγά σιγά το αυτοκίνητο και είμαι έτοιμος να σταματήσω. Τρέχοντας όμως σαν παλαβός, σε εισαγωγικά, δεν θα έχω την αντίδραση που θα έχω εάν πάω normal. Γιατί είπαμε, φοβάμαι, δυσκολεύομαι, αγχώνομαι. Και το άλλο, ήταν η ερώτηση, τι να κάνω? Μα δεν μπορώ. Θέλω το παιδί μου να το μάθω να οδηγεί κάπως. Δεν γίνεται, σας παρακαλώ, με ένα μάθημα ή με δύο. Πρέπει ο υποψήφιος ή αυτός που πήρε το δίπλωμα και ζορίζεται, εφόσον ζορίζεται, πρέπει να κάνει εξάσκηση. Δηλαδή τώρα, εγώ κάνω την εξάσκησή μου, θα πάω εδώ τον παράδρομο, θα το φτάσω μέχρι κάτω, είναι γύρω στα 3 χιλιόμετρα 4, θα το κάνω. Και μόλις το κάνω αυτό, δεν σημαίνει ότι έμαθα να οδηγώ τέλεια, ότι τα καταφέρνω. Απλά σιγά σιγά μου φεύγει ο φόβος, μου φεύγει το σφίξιμο, συγγνώμη που κρατάω το τιμόνι με το ένα χέρι για να τα παρουσιάζω, γιατί συνήθως όταν μιλάμε κουνάμε και τα χέρια. Λοιπόν, μου φεύγει ο φόβος, μου φεύγει το άγχος, μου φεύγει το σφίξιμο και εξοικειώνομαι με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που θα έχω για να οδηγώ στην καθημερινότητα. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Προσπαθώ να εξοικειωθώ με όλα, με το περιβάλλον. Ένα άλλο πρόβλημα, το εξηγώ σε άλλο βίντεο, πώς να υπολογίσω το πλάτος, όπως έχει τώρα εδώ πέρα τον κάδο, με ενοχλεί και τι κάνω? Πάω σιγά σιγά. Έχω το βίντεο λοιπόν, πώς να υπολογίζω το πλάτος του αυτοκίνητου, δηλαδή που πατάει το αυτοκίνητο, πόσο δεξιά ή πόσο αριστερά. Κοιτάω και υπολογίζω η άκρη του δρόμου, να το επαναλάβω εντάχει, στα γρήγορα, η άκρη του δρόμου να φαίνεται περίπου στη μέση από το ταμπλό, κάπου εδώ πέρα, στο περίπου. Πρέπει να μπείτε να δείτε το βίντεο πώς υπολογίζω το πλάτος του αυτοκινήτου και συνεχίζω πάλι σιγά σιγά. Όταν λοιπόν συνεχίσω
εδώ πέρα και δω ότι πάω καλά, μπορώ να κάνω και άλλη μια εξάσκηση. Βλέπετε δεν έρχεται κανένα αυτοκίνητο. Τι εννοώ εξάσκηση? Να προσπαθήσω να το σταματήσω και να το ξεκινήσω. Για πάμε λοιπόν. Πώς σταματάει το αυτοκίνητο? Πέστε ότι είδαμε ένα εμπόδιο στο δρόμο. Αφήνω τον γκάζι. Το πρώτο πράγμα που κάνω, μόλις δω κάποιο κίνδυνο, φοβάμαι, αγχώνομαι, δυσκολεύομαι, αφήνω τον γκάζι. Δεν σταματάει όμως εντελώς, απλά πάει σιγά σιγά. Πατάω το συμπλέχτη τέρμα και σιγά σιγά πατάω το φρένο. Αυτό κάνω. Και τώρα πάμε πάλι να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να φύγουμε, να πάμε παρακάτω. Θα περιμένουμε λίγο τώρα εδώ πέρα. Έρχεται ένα τρακτέρ, να μπορεί να περάσει το τρακτέρ. Θα κάνω εγώ λίγο στην άκρη, θα βρει αυτό στον τρόπο. Και αυτό μπορείτε να το κάνετε κι εσείς εδώ πέρα. Θα βγω εγώ λίγο στην άκρη εδώ πέρα, να περάσει το τρακτέρ. Ωραία, και τώρα έφυγε αυτός από πίσω που με ενοχλούσε. Πάω τώρα να ξεκινήσω σιγά σιγά. Πατάω συμπλέχτη, βάζω την πρώτη γιατί την είχα βγάλει. Ανάβω το φλας, ελέγχω τον καθρέφτη μου και την ικρηγωνία πρέπει κανονικά. Και ξεκινάω σιγά σιγά. Πατάω λίγο γκάζι, είπαμε, και αφήνω λίγο το συμπλέχτη να ξεκινήσει. Δεν πειράζει αν κλωτσάει, δεν πειράζει. Αν σβήσει, δεν πειράζει. Ξαναβάζω μπρος. Αυτό είναι το νόημα να έρθω να κάνω εξάσκηση την ώρα που δεν έχει κίνηση. Να συνηθίσω το αυτοκίνητο. Θα σβήσει 5-10 φορές. Ξανά εκεί, επιμένω, το βάζω μπρος. Κάποια στιγμή θα ξεκινήσει. Κουτσά στραβά που λέω εγώ. Πήρε φόρα λίγο το αυτοκίνητο με την πρώτη. Πατάω λίγο γκάζι για να πάρει φόρα και τώρα να βάλω τη δεύτερη. Καθώς πατάω το γκάζι, δεν αφήνω για να αλλάξω την ταχύτητα. Αυτό το κάνω όταν θέλω να σταματήσω. Καθώς επιταχύνω δηλαδή πατημένο το γκάζι, πατάω συμπλέχτη και αφήνω το γκάζι. Θα το μάθετε, το κάνετε συγχρόνως και μετά αλλάζω την ταχύτητα. Γιατί τις περισσότερες φορές, μόλις θα πάτε να πατήσετε πρώτα το συμπλέχτη, θα αργείτε να αφήνετε το γκάζι και θα ακούγεται ένα μούγκρισμα. Δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα αυτό. Θα το συνηθίσετε. Δεν είμαστε όλοι τέλειοι. Πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Γι' αυτό λοιπόν πάμε να συνεχίσουμε να κάνουμε τη βόλτα μας με τη δεύτερη ταχύτητα, πάλι να εξοικειωθούμε με το αυτοκίνητο και να φύγει το άγχος και το σφίξιμο. Αυτό είναι το βασικό. Τώρα θα πιάσουμε μία ευθεία εδώ πέρα και τώρα είναι ευκαιρία. Βλέπω ότι δεν έρχεται κανένας ευθεία μπροστά μου, οι άλλοι είναι από τον κανονικό του δρόμο, εγώ είμαι στον παράδρομο και θα προσπαθήσω να βάλω μία τρίτη ταχύτητα εφόσον το ξέρω λίγο, δεν χρειάζεται πολύ. Να προσπαθήσω να τη βάλω και δεν με ενοχλεί και κανένας, ούτε από πίσω ούτε από μπροστά. Πατάω λίγο γκάζι να δώσω λίγο φόρα και μόλις πάρει λίγο φόρα, να πάει λίγο πιο γρήγορα δηλαδή, πατάω το συμπλέχτη, αφήνω γκάζι και σπρώχνω το μοχλό ελεύθερα προς τα πάνω στο κενό και εδώ που μένει ελεύθερος το ξαναπάω πάνω. Αφήνω το συμπλέχτη σιγά σιγά και μετά πατάω γκαζάκι. Τώρα αν τα κάνετε και λίγο στραβά δεν πειράζει, γιατί είναι το άγχος, όχι πώς θα αλλάξω, πώς θα βάλω την τρίτη ταχύτητα. Δεν πειράζει αυτό το πράγμα, εντάξει. Συνεχίστε και κάντε το έτσι. Βάζω την τρίτη λοιπόν και συνεχίζω και βλέπω ότι μπροστά μου δεν είναι κανένας. Πιο μπροστά τώρα εδώ πέρα έχει μια ανηφορίτσα, φαίνεται και πάει και λίγο μια στροφούλα δεξιά. Θα προσέξουμε, θα πάμε σιγά σιγά. Μην ανησυχείτε για τα αυτοκίνητα, είναι από την άλλη μεριά. Κοιτάω τον καθρέφτη λίγο πίσω μου, να θυμάμαι να κοιτάω και τον καθρέφτη το κεντρικό και τον αριστερό και το δεξί από λίγο, γιατί ο αρχάριος συνήθως όταν κοιτάει τον καθρέφτη κολλάει μόλις δει κάποιον και δεν κοιτάει ξανά μπροστά. Και τώρα που έχει την ανηφορίτσα πρέπει να βάλω μικρότερη ταχύτητα για να μπορέσω να ανέβω, να έχω καλύτερη απόδοση στον γκάζι. Οπότε πατάω συμπλέχτη και βάζω τη δεύτερη. Έχω αφήσει τον γκάζι πρώτα, πατάω συμπλέχτη και βάζω τη δεύτερη. Και αφήνω το συμπλέχτη και πατάω γκαζάκι πάλι και προχωράω σιγά σιγά. Με το που έβαλα μικρότερη ταχύτητα έχει πιο πολύ δύναμη το αυτοκίνητο να ανέβει στην ανηφόρα. Δηλαδή με ρωτάει κάποιος με ποια ταχύτητα πάω στην ανηφόρα. Πάω με μια ταχύτητα παρακάτω. Εξαρτάται και πόσο τρέχει το αυτοκίνητο και πόσο δυνατό είναι. Υπάρχουν αρκετοί παράγοντες, όχι πάρα πολλοί, αλλά υπάρχουν αρκετοί παράγοντες. Δεν γίνεται παπαγαλία να σας πω, ναι, τώρα βάλει την τέταρτη, μετά βάλει την τρίτη και μετά την τέταρτη. Εξαρτάται πόσο τρέχει το αυτοκίνητο, πόσο γρήγορα πάει και τι ταχύτητα έχουμε. Δηλαδή, αν δούμε ότι πάμε, ανεβαίνουμε μια ανηφόρα και πατάω τον γκάζι και το αυτοκίνητο δεν υπακούει, σημαίνει ότι ζορίζεται και μας προειδοποιεί ότι πρέπει να αλλάξουμε ταχύτητα, να πάμε πιο σιγά. Αυτό. Ξαναβρίσκω λοιπόν μία ευθεία, να προσπαθήσω πάλι να βάλω την τρίτη. Πατάω λίγο γκάζι να πάρει φόρα
και αφού πάρει λίγο φόρα, πατάω το συμπλέκτη, αφήνω γκάζε και σμπρώχνω ήρεμα σιγά σιγά και βάζω την τρίτη ταχύτητα και προχωράω σιγά σιγά. Αυτό θέλει. Προσπαθήστε να μην τρέξετε. Για μένα, το λέω σε όλους τους μαθητές μου, μην τρέχετε. Πηγαίνετε σιγά σιγά να συνηθίσετε το αυτοκίνητο, τον όγκο, να φύγει το άγχος και το σφίξιμο, ξαναλέω. Τα λέω ξανά και ξανά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να βιαστούμε να κάνουμε κάτι γρήγορα. Θέλουμε να οδηγήσουμε το αυτοκίνητο. Και τι σημαίνει ο οδηγός ενός οχήματος? Ότι μπορεί να το κάνει ο οδηγός ό,τι θέλει. Όχι το αυτοκίνητο να μας κάνει ό,τι θέλει. Γι' αυτό λέμε, αυτός είναι χειριστής του μηχανήματος, του Clark, του γερανού. Ξέρει να το δουλεύει. Δεν μας κάνει ο γερανός, δεν μας κάνει το αυτοκίνητο ό,τι θέλει. Εμείς το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εδώ έχουμε μια στροφούλα και ανηφορίζουμε λίγο προς τα δεξιά. Άρα να βάλουμε μια μικρότερη ταχύτητα, να βάλουμε τη δεύτερη. Πατάω το συμπλέκτη, έχω αφήσει τον γκάζι και βάζω κενό πίσω και πάω για τη δεύτερη αριστερά και κάτω. Αφήνω το συμπλέκτη σιγά σιγά και πατάω και λίγο γκαζάκι. Και πάω σιγά σιγά. Θέλει ηρεμία. Και μόλις κουραστώ, σταματάω λίγο στην άκρη, θα σταματήσω τώρα εδώ πέρα, θα ανάψω το φλασάκι μου, μην τυχόν και έρχεται κάποιος, και θα σταματήσω στην άκρη, εδώ πέρα. Θα βγάλω την ταχύτητα για να μην ξεχαστώ και αφήσω το συμπλέκτη και μου φύγει, σβήσει το αυτοκίνητο. Αφήνω και το συμπλέκτη, παίρνω μια ανάσα για να μην με πονάει το πόδι, ασφαλίζω και με το χειρόφρενο και δεν έχω σβήσει ακόμα. Αν σβήσω, μετά πρέπει να βάλω και μια ταχύτητα για πρόσθετη ασφάλεια. Αυτό λοιπόν πρέπει να κάνετε. Αυτό πρέπει να κάνει και ένας υποψήφιος ο οποίος δεν έχει τελειώσει τα μαθήματα, δεν έχει πάρει το δίπλωμα δηλαδή. Αν βλέπει ο υποψήφιος ότι δεν τα καταφέρνει, πρέπει να κάνει μαθήματα παραπάνω. Αυτή είναι η απάντηση. Πρέπει να το δουλέψετε περισσότερο. Αλλά οι περισσότεροι έχουν στο μυαλό τους το οικονομικό κομμάτι. Ναι, δεν γίνεται όμως να κάνεις και μαθήματα και να μην έχεις απώλεια στο οικονομικό θέμα. Πρέπει να δώσεις κάποια λεφτά παραπάνω. Το έχω πει και σε άλλα βίντεο ότι πρέπει να δώσουμε κάποια λεφτά παραπάνω, να κάνουμε 10 μαθήματα παραπάνω. Θα μας ωφελήσουν. Ναι, θα γίνουμε τέλειοι? Όχι, δεν θα γίνουμε τέλειοι, αλλά θα μάθουμε κάποια πράγματα παραπάνω και θα γίνουμε πιο καλοί χειριστές του οχήματος που έχουμε. Όσο λοιπόν τώρα για τα άλλο, ότι έχω το δίπλωμα, αυτό που κάναμε τώρα και θέλω να το μάθω, προσέξτε αυτό που σας είπα. Ξεκινάμε μία μέρα νωρίς, να μην έχει πολλή κίνηση. Αν έχουμε κάποιον που θέλει να μας βοηθήσει, καλό είναι να τον πάρουμε μαζί και να έρθουμε σε έναν δρόμο όπως ήρθα τώρα εγώ εδώ και να κάνουμε γύρω γύρω, να συνηθίσουμε το αυτοκίνητο. Αν είναι ευθεία είναι ακόμα καλύτερα. Αν έχει πολλές στροφές είναι λίγο πιο δύσκολο. Προσπαθήστε το και εκεί. Δεν ξέρω σε ποιο μέρος είσαστε. Εγώ τώρα μιλάω για εδώ που είμαι, για τη Λάρισα. Έχουμε κάποια δρομάκια, έχουμε πολλές ευθείες, δεν έχουμε ανηφόρες και κάνουμε την εξάσκηση. Γι' αυτό μην εγκαταλείπετε, μην το παρατάτε, θέλει εξάσκηση. Να είστε όλοι καλά, Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.